Βαλεντίνα μου, μα ποιος σου έφερε αυτόν το ωραίο το φόρεμα? Ποιος, αγάπη μου? Ο θείος ο Λούνης. Μα πού είναι ο θείος ο Λούνης τώρα? Δουλειά. Και τι θα πάρει ο θείος ο Λούνης? Τι θα φέρει? Τι θα φέρει ο θείος από τη δουλειά? Τι θα φέρει? Λεφτά? Τι θα φέρει? Πολλά λεφτά. Έλα να σου πω, ποιος παππούς έχει πολλά λεφτά? Ο Άρης. Μα πού τα έχει τα λεφτά του ο θείος ο Άρης? Ο παππούς ο Άρης? Εδώ στην τσέπη. Και εσύ τι του λες του παππού του Άρη? Παππού λεφτά για τούτου. Μα πού σε παίρνει ο παππούς ο Άρης? Πού? Στο τρένο. Στα τουτού. Πόσο να αγαπάς τον παππού τον Άρη? Και τον θείον τον Λούνη? Πολύ. Έλα να σου πω, κατέβα κάτω και κάνε μια στροφή να δει ο θείος ο Λούνης το φόρεμα σου. Κατέβα κάτω. Περπάτα να κάνεις στροφή να το δει ο θείος ο Λούνης. Κατέβα κάτω από την καρέκλα. Μπράβο, πήγαινε εκεί και κάνε μια στροφή εκεί. Να το δει ο θείος ο Λούνης το φόρεμα σου. Κάνε στροφή. Μπράβο. Εντάξει, φτάνει. Έλα να σου πω, πες του θείου του Λούνη, το σχολείο που πηγαίνεις σου αρέσει? Ναι, πολύ. Πόσο σου αρέσει το σχολείο? Πες του θείου του